Και ξεκινάμε. Σήμερα θα σας μιλήσω για τη συντήρηση σύγχρονων έργων τέχνης, τα οποία εξαρτώνται από το χρόνο. Πρώτα απ' όλα, φαντάζομαι ότι πολλοί από εσάς αναρωτιέστε τι είναι αυτό το πράγμα, η χρονοεξαρτώμενη τέχνη, οπότε θα ξεκινήσω λίγο με την εισαγωγή στο τι είναι αυτή η τέχνη και θα μιλήσω και λίγο για την ορολογία που συνδέεται συχνά με τα χρονοεξαρτώμενα σύγχρονα έργα. Και θα συνεχίσω κάνοντας μια ιστορική αναδρομή, σύντομη, σχετικά, ελπίζω, και αναφέροντας τα βασικά κινήματα που έχουν συνδεθεί με αυτή την τέχνη. Μετά, προφανώς, θα μιλήσω για τα προβλήματα που παρουσιάζουν, όχι μόνο στους συντηρητές, αλλά και γενικώς στους θεωρητικούς και γενικώς όλο αυτό το πονοκέφαλο που δημιουργεί η τεχνολογία και η εισαγωγή του χρόνου μέσα στην έννοια της τέχνης. Και θα αναφέρω και κάποιες στρατηγικές συντήρησης που έχουν αναπτυχθεί όσον αφορά το πώς μπορούμε να προσεγγίσουμε την αντιμετώπιση κάποιων από αυτά τα προβλήματα που προκύπτουν. Ναι. Μετά θα μιλήσω για κάποια συμπεράσματα που μπορούν να προκύψουν από όλη αυτή την κουβέντα και ελπίζω να υπάρχει και κουβέντα μετά με τις πιθανόν σκέψεις που θα προκύψουν και στα δικά σας τα μυαλά και διάφορα ζητήματα που, όπως είπε η κυρία Χατζηδάκη, είναι φλέγοντα. Και θα αναφέρω και μια βιβλιογραφία σχετική και όποιος θέλει μπορεί να ψάξει παραπάνω, ακολουθώντας κάποιους συνδέσμους. Είμαστε καλά. Λοιπόν, τι σημαίνει χρονοεξαρτώμενη τέχνη? Προφανώς, από τη στιγμή που βρισκόμαστε στις 3+1 διαστάσεις, δηλαδή του χώρου αλλά και του χρόνου, όλη η τέχνη και οτιδήποτε εμπίπτει στην πραγματικότητά μας είναι χρονοεξαρτώμενο. Άρα και η παραδοσιακή τέχνη μπορεί να πει κανείς ότι είναι χρονοεξαρτώμενη. Αλλά τα συγκεκριμένα είδη τέχνης που θα μιλήσω τώρα, θα αναφερθώ σήμερα, τη δεδομένη στιγμή και χώρο και χρόνο, είναι τα έργα τα οποία είτε έχουν σχέση με τεχνολογία, είτε έχουν σχέση με performance. Και όταν λέω performance, μπορείτε να φανταστείτε από αρχαίο θέατρο μέχρι σύγχρονο performance που μπορεί να δείτε σε ένα μουσείο, ας πούμε, ή σε μια γκαλερί. Και η ειδοποιώς διαφορά ανάμεσα στην παραδοσιακή και στη χρονοεξαρτώμενη είναι ότι ο χρόνος, στη χρονοεξαρτώμενη τέχνη, είναι μέσο. Δηλαδή, όπως ο ζωγράφος θα πάρει τα πινέλα του και τα χρώματά του, αυτός που θα ασχοληθεί ή αυτή που θα ασχοληθεί καλλιτέχνης με τη χρονοεξαρτώμενη τέχνη θα πάρει τον χρόνο και θα το κάνει κομμάτι της έκφρασης του έργου. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό το στοιχείο να το κρατήσετε στο μυαλό σας, γιατί θα επηρεάσει πάρα πολύ το πώς αντιλαμβανόμαστε αυτά τα είδη και ποια είναι τα χαρακτηριστικά τους τα οποία εμείς σαν συντηρητές καλούμαστε να διατηρήσουμε και να περάσουμε στις επόμενες γενιές. Λοιπόν, ξεκινώντας λοιπόν με την ορολογία, κάποια βασική ορολογία που έχει συνδεθεί με αυτά τα έργα, για τα έργα που έχουν σχέση με την τεχνολογία είναι το time-based media, η νέα μέσα στα ελληνικά, και τα έργα που έχουν να κάνουν με performance είναι η διάρκεια, η μεταβλητότητα. Παρ' όλα αυτά, αυτές οι έννοιες δεν είναι αποκλειστικά για κάποιο από τα έργα τέχνης. Μπορούν να συνδεθούν με οποιοδήποτε από αυτά τα έργα. Δηλαδή, το performance μπορεί να πει κάποιος ότι performance κάνει και ένα έργο τέχνης τεχνολογίας μπροστά στην οθόνη μας. Υπάρχει διαδραστικότητα. Πολλές φορές όταν μιλάμε για μεικτή πραγματικότητα, δηλαδή augmented reality, mixed reality, VR, virtual reality, βάζουμε μια κάσκα στο κεφάλι μας ή έχουμε ένα tablet ή ένα κινητό, το οποίο κάνει mediation, δηλαδή είναι το μέσο με το οποίο βλέπουμε το έργο τέχνης. Και δεν είναι μόνο αυτό το τρισδιάστατο που βλέπουμε μπροστά μας, αλλά κινείται στις 4 διαστάσεις μέσω της ψηφιακής ή της ηλεκτρονικής συσκευής. Immersive είναι ένας όρος που χρησιμοποιείται πολύ για τις εγκαταστάσεις. Και ενοιολογική τέχνη μετά το Marcel Duchamp εννοείται ότι όλα τα είδη τέχνης έχουν το κομμάτι του concept, δηλαδή την έννοια, την ιδέα πίσω από το έργο τέχνης, το οποίο είναι πολλές φορές εξίσου, αν όχι και περισσότερο σημαντικό, από την υλική σύσταση του έργου.
Και instruction-based είναι ένας όρος που ξεκίνησε τη δεκαετία του 60 με τους conceptual artists, αλλά πλέον μπορεί να πει, πολλοί λένε ότι συνεχίζεται και από τη στιγμή που ένας αλγόριθμος ή ένας κώδικας είναι σαν instruction, μια οδηγία που ακολουθεί το εκάστοτε ηλεκτρονικό σύστημα για να δημιουργήσει ή να αναπαράγει ένα έργο τέχνης. Ο Ουμπέρτο Έκο έδωσε πολύ σημαντικές φιλοσοφικές έννοιες για να μπορέσουμε να καταλάβουμε λίγο τις 4 διαστάσεις στα έργα τέχνης, το ανοιχτό έργο, το αλλογραφικό και αυτογραφικό έργο. Ένας άλλος όρος που χρησιμοποιείται κυρίως για τεχνολογία, έργα τέχνης με τεχνολογία, είναι τέχνη με μπρίζα. Όπου βλέπεις μια μπρίζα, όπου ένα έργο τέχνης για να πάρει φυσική υπόσταση μπροστά σου πρέπει να μπει στην πρίζα, είναι σίγουρα time-based media έργο και έχει μια αρχή, μέση και τέλος. Η αρχή ξεκινάει με το on, το τέλος είναι με το off. Και η διάρκεια είναι αυτό που εμείς αντιλαμβανόμαστε όταν ερχόμαστε σε επαφή με αυτά τα έργα. Θεωρώ ότι ο πιο δόκιμος ορισμός που έχει αναφερθεί, προσωπική μου άποψη, είναι από το Μουσείο Guggenheim, που είναι τα έργα τέχνης που έχουν τόσο φυσική όσο και χρονική διάσταση. Και πάλι εμείς καλούμαστε να δούμε πώς μπορούμε να διατηρήσουμε τις αξίες που συνδέονται και με τη φυσική υπόσταση του έργου, αλλά και με τη χρονική υπόσταση και φυσικά την αλληλεπίδραση μεταξύ αυτών. Πολύ συνοπτικά για τους πρόδρομους της time-based art, δηλαδή της χρονοεξαρτώμενης τέχνης, το αρχαίο δράμα, το Gesamtkunstwerk του Wagner, δηλαδή το ολικό έργο τέχνης που δεν έχει μόνο τη φυσική υπόσταση, έχει τη διάρκεια, αλλά και οτιδήποτε σχετίζεται με αυτό. Το 1895 οι αδελφοί Λουμιέρ εφεύρουν τον κινηματογράφο και από εκείνο το σημείο και μετά η τεχνολογία εμπεριέχεται ακόμα περισσότερο όσο περνάνε τα χρόνια μέσα στη δημιουργία και σύνθεση των έργων. Και ο χρόνος σαν έννοια μπαίνει και στην παραδοσιακή τέχνη με τον ιμπρεσιονισμό, τον κυβισμό και τον φουτουρισμό. Προσπαθούν να αποτυπώσουν δηλαδή, τον χρόνο, αλλά στις 2 ή 3 διαστάσεις. Αρχές δηλαδή του προηγούμενου αιώνα, το Dada με τα διάφορα performance που κάνουν στο Cabaret Voltaire και τη δεκαετία του 20 με την κινητική τέχνη, η Kinetic Art. Και το 1942 και πάλι ο Marcel Duchamp, ο προτεργάτης του χιπστερισμού στην τέχνη, αλλά και σε πάρα πολλά άλλα είδη φιλοσοφικά και νεολογικά, κάνει την πρώτη εγκατάσταση, δηλαδή installation, και από τη δεκαετία του 60-70 και μετά το installation βρίσκεται όλο και περισσότερο στην παραγωγή της τέχνης. Δηλαδή, δεν υπάρχει μουσείο που δεν έχει ένα installation πλέον. Μουσείο μοντέρνας και σύγχρονης τέχνης. Στη δεκαετία του 50 το ιαπωνέζικο group Butai Art και εμφανίστηκε η πρώτη τέχνη η οποία συνδέεται με το λογισμικό, και τη δεκαετία του 60 έχουμε τα κινήματα των Fluxus, οι Situationists, οι οποίοι είχαν πολύ μεγάλη επίδραση και στη street art. Οι Conceptualists και οι Algorists, όπως μπορείτε να φανταστείτε από το όνομα, είναι οι πρώτοι καλλιτέχνες που βάζουν τους αλγόριθμους μέσα στην τέχνη τους. Λοιπόν, συνεχίζοντας στη δεκαετία του 70 και του 80, έχουμε την τέχνη η οποία οι υπολογιστές συνδέονται μεταξύ τους. Ακόμα δεν υπάρχει το διαδίκτυο, World Wide Web, το οποίο όμως ανακαλύπτεται τη δεκαετία του 90 και ξεκινάει η Net Art ή Internet Art. Υπάρχουν διάφοροι ορισμοί που έχουν δοθεί σε αυτό το είδος τέχνη, αλλά αυτή είναι η κατά κόρον χρησιμοποιούμενη. Και το 2000 το Μουσείο Whitney στη Νέα Υόρκη, το διετή του κλασική έκθεση, συμπεριλαμβάνει αυτά τα έργα, δηλαδή Net Art, και αυτό σηματοδοτεί το πρώτο αγκάλιασμα από κάποιο δημόσιο μεγάλο με κύρος ίδρυμα που αναγνωρίζει τη σημασία αυτών των έργων. Και όσο περνάνε τα χρόνια, όλο και περισσότερα μουσεία, δηλαδή συλλέγουν αυτά τα έργα. Η Tate, το MoMA έχουν Game Art. Τα περισσότερα μουσεία πλέον έχουν και Video Art,
ακόμα και παραδοσιακά μουσεία. Και από τις αρχές λοιπόν της χιλιετίας που διανύουμε, ξεκινάει η τέχνη που έχει σχέση με εικονική πραγματικότητα, η μεικτή πραγματικότητα, η τέχνη που έχει σχέση με τα κέντρα κοινωνικής δικτύωσης, δηλαδή όλο και περισσότερο πηγαίνουμε προς το ψηφιακό τομέα. Και πλέον φτάνουμε στην προηγούμενη δεκαετία, όπου η τεχνητή νοημοσύνη χρησιμοποιείται σαν μέσο από τους καλλιτέχνες για τη δημιουργία των έργων. Και τη δεκαετία που διανύουμε τώρα, οι 20s, ξεκινάει και το NFT art, που δεν έχει απαραίτητα την αισθητική υπόσταση, η φυσική υπόσταση του έργου, ίσως ούτε καν τη χρονική, τόσο πολύ στο υπερκείμενο, όσο τα συμφωνητικά γνησιότητας. Δηλαδή, η ψηφιακή τέχνη, η οποία σε πολύ μεγάλο βαθμό αναπαράγεται εύκολα και υπάρχουν πάρα πολλά αντίγραφα του ίδιου έργου, κάπως το NFT το παγώνει στον χρόνο. Και ο κώδικας που συνδέεται με το NFT είναι εν τέλει αυτό που γίνεται η αγοραπολισία αυτού του κώδικα που συνδέεται με όλο το context γύρω από το έργο και όχι απαραίτητα το ίδιο το έργο, όπως έχουμε συνηθίσει εμείς να το αντιλαμβανόμαστε ως χρώματα, σχήματα, μέγεθος, έκταση κτλ. Δεν θα μπορούσα να παραλείψω τη ρηξικέλευθη εισαγωγή της τεχνητής νοημοσύνης το τελευταίο πεντάμηνο, με προγράμματα όπως, μάλλον εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης όπως το Midjourney, Stable Diffusion και DALL-E, όπου οι καλλιτέχνες δίνουν μερικές πληροφορίες ή μερικές ιδέες. Πολλές φορές και οι ίδιες οι ιδέες προκύπτουν από την συναναστροφή των ανθρώπων ή καλλιτεχνών με κάποια άλλα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης. Και αυτά τα εργαλεία δημιουργούν κάποιες εικόνες και πολύ σύντομα βίντεο. Βασικά έχουν ήδη ξεκινήσει να δημιουργούν βίντεο και δεν ξέρω πού θα μας πάει αυτό, αλλά θα έλεγα να κρατήσετε το δάχτυλό σας στο παλμό, που λένε και οι Άγγλοι. Keep your finger on the pulse. Θα ήθελα λίγο να σας πω αυτό το έργο που βλέπετε στα δεξιά, το Quantum Memories του Efik Anadol. Είναι ένα έργο που χρησιμοποιεί την ζωντανή χρήση δεδομένων από τους επισκέπτες για να δημιουργήσει την εικόνα. Δηλαδή, αυτά που βλέπουμε, τα μικρά κομματάκια, είναι πίξελ που εκφράζουν τα διαφορετικά συναισθήματα, έτσι όπως τα αντιλαμβάνονται οι διάφοροι αισθητήρες που βρίσκονται μπροστά από αυτή την οθόνη. Και δυστυχώς αυτό είναι στιγμιότυπο, αλλά είναι ένα πολύ ενεργό και δυναμικό έργο. Αυτή η εικόνα είναι από το πεδίο του Άρεος. Αλλά δεν Ναι, κάνει απίστευτα πράγματα ο Efik. Και το άλλο έργο, το οποίο είναι επίσης πολύ μεγάλη σημασία, είναι το έργο του Bibi που βλέπετε στα αριστερά, το οποίο ήταν το πρώτο έργο που πουλήθηκε για $69 εκατομμύρια, τέλος πάντων τα αντίστοιχα των δολαρίων σε Ethernet, που είναι το κρυπτονόμισμα που γίνονται οι αγοραπολισίες των NFTs, και ουσιαστικά έθεσε μια αρχή σημαντική για την αγοραπολισία των έργων και κάπως έβαλε στο χάρτη τα έργα του Time-Based Media, που μέχρι τότε, ας πούμε, ήταν λιγότερο στο προσκήνιο σε σχέση με τους συλλέκτες. Λοιπόν, όπως μπορείτε να φανταστείτε, και προφανώς ανέφερα και εγώ πριν λίγο, αυτά τα έργα έχουν διάφορα χαρακτηριστικά, τα οποία δυσκολεύουν τη συντήρησή τους. Θα ξεκινήσουμε με το πιο εύκολο προς το πιο δύσκολο. Όχι ότι το εύκολο είναι και κάτι το οποίο μπορούμε απαραίτητα να το αντιμετωπίσουμε εύκολα, αλλά πιο πολύ να το καταλάβουμε εύκολα. Είναι τα υλικά. Τα υλικά φθήρονται. Σε πολλές περιπτώσεις είναι φτιαγμένα από πλαστικά τα οποία
μετά από ένα σημείο, όσο ψαρούν, δεν μπορούν να ξαναφτιαχτούν, πρέπει απλά να αντικατασταθούν. Αλλά εξίσου πρέπει να αντικατασταθούν και διάφορα μέρη ή ανταλλακτικά, τα οποία όσο εξελίσσεται η τεχνολογική ραχδαία και δημιουργείται μια τεχνολογική έκλειψη, δηλαδή πλέον δεν παράγονται ίδια ανταλλακτικά, δεν κλείνουν εταιρείες που φτιάχνανε κάποιες συσκευές και φτάνουμε σε ένα σημείο να μην μπορούμε καν να επαναφέρουμε το έργο στο σημείο που βρισκόταν όταν φτιάχτηκε. Παράλληλα, η τεχνογνωσία χάνεται, δηλαδή οι άνθρωποι οι οποίοι ξέρουν και πώς να τα επισκευάζουν, ακόμα και αν έχουν τα ανταλλακτικά. Και ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα που συνδέεται με όλα αυτά είναι το γεγονός ότι όταν προσπαθούμε να αποθηκεύσουμε αυτά τα έργα ή να προσεγγίσουμε την προληπτική του συντήρηση, ας πούμε, δεν έχουμε εργαλεία και μέσα τα οποία μπορούν να μας εξασφαλίσουν ότι αυτό το αντικείμενο, αυτό το έργο τέχνης θα είναι έτσι, με τον ίδιο χαρακτήρα και την ίδια φυσική υπόσταση και σε 5 και σε 10 και σε 25 χρόνια από τώρα. Όπως μπορούμε να κάνουμε αντίστοιχα, ας πούμε, με ένα έργο γλυπτικής. Ξέρουμε ότι μια σταθερή θερμοκρασία και σχετική υγρασία σε ένα αποθηκευτικό χώρο που δεν χρησιμοποιείται πολύ συχνά, κατά πάσα πιθανότητα μας εξασφαλίζει πολλά χρόνια ζωής για πολλά υλικά. Αυτό δεν ισχύει για τα έργα της τεχνολογίας. Γιατί υπάρχουν ένα σωρό προβλήματα που συνδέονται με την φθορά του λογισμικού, όπως το data rot, όταν ένα ψηφίο αλλάζει και πλέον δεν γίνεται προσπελάσιμος ο κώδικας πάνω στον οποίο βασίζεται το έργο τέχνης. Αλλά και πολλά άλλα που ίσως θα ήταν καλό να αναφερθούν σε ύστερο χρόνο, σε μια καλή διάλεξη. Δεν θα μπορούσα να παραλείψω το κομμάτι του sustainability, που εξακολουθώ να μην μπορώ να βρω έναν πολύ κατάλληλο όρο για να τον εκφράσω στα ελληνικά, αλλά ας πούμε ότι έχει να κάνει με την οικολογική συνείδηση και το πώς επηρεάζεται αρνητικά ο πλανήτης μας από την υπερβολική κατανάλωση ενέργειας που είναι απαραίτητη για τη διατήρηση αυτών των έργων. Τα NFTs, ας πούμε, χρησιμοποιούν ένα τεράστιο όγκο ενέργειας μόνο και μόνο για να παραμείνουν με τον χαρακτήρα που βρίσκονται σήμερα. Και αυτό φυσικά μπορείτε να καταλάβετε ότι όσο δεν έχουμε περάσει την χρήση καυσίμων τα οποία είναι επιβλαβή για τον πλανήτη μας, δεν έχει βρεθεί ένας τρόπος να είναι sustainable η συντήρηση και διατήρηση των έργων. Στις μη υλικές προκλήσεις που παρουσιάζουν αυτά τα έργα είναι ότι οι επιθυμίες του καλλιτέχνη αλλάζουν όσο περνάνε τα χρόνια, κάτι που δεν είναι απαραίτητα συνδεδεμένο αποκλειστικά με τα έργα time-based media, αλλά είναι σίγουρα συνδεδεμένο και με αυτά. Όσο ζει ο καλλιτέχνης, τόσο μπορεί να αλλάξει και η άποψή του. Και το να αλλάξει η άποψή του σημαίνει ότι όταν έχουμε εμείς ένα έργο που βρίσκεται σε μια αλφα μορφή και μετά από 10 χρόνια αποφασίζουμε να το συντηρήσουμε, ο καλλιτέχνης μπορεί να θεωρεί ότι αυτή η αλφα μορφή δεν τον εκφράζει πλέον, και γιατί έχουν περάσει 10 χρόνια και έχει αλλάξει και την αντίληψή του πάνω στο έργο και πάνω στον κόσμο, ξέρω εγώ. Οπότε αυτό είναι ένα ψηλό προβληματάκι, θα λέει κανείς. Ναι. Η εμπειρία του κοινού, η οποία είναι πάρα πολύ δύσκολο να την τεκμηριώσουμε. Ο κάθε άνθρωπος εκφράζει διαφορετικά το τι είδους εμπειρία είχε κάθε φορά που έρχεται σε επαφή με ένα έργο τέχνης. Αλλά τα προβλήματα τεκμηρίωσης δεν είναι και μόνο για το κοινό, είναι και για τους ίδιους συντηρητές. Δηλαδή, βλέπουμε εδώ πέρα ένα έργο του James Turrell, το οποίο είναι φτιαγμένο με έργα νέων. Ενώ υπάρχουν εργαλεία τα οποία μπορούν να μας μετρήσουν, ας πούμε, την ένταση και την ποιότητα του φωτός, εξακολουθούν να είναι πάρα πολύ δύσκολοι οι τρόποι να εκφράσουμε την εμπειρία που βιώνουμε μέσα σε ένα τέτοιο έργο. Δηλαδή, ακόμα και αν αλλάξουν οι διαστάσεις του χώρου όπου εκτίθεται αυτό το έργο, αλλάζει η εμπειρία. Και αυτό είναι πολύ δύσκολο να το τεκμηριώσουμε. Και φυσικά τρέχουμε δίνουμε μια μάχη ενάντια στον χρόνο, που κάθε φορά που θεωρούμε ότι έχουμε καταφέρει να ξεπεράσουμε ένα πρόβλημα ή τέλος πάντων να το φέρουμε λίγο στα μέτρα μας, ήδη έχουν δημιουργηθεί άλλα 10, τα οποία δεν υπάρχει αρκετός χρόνος να αντιμετωπίσουμε. Άλλα προβλήματα
στο μη υλικό κομμάτι αυτών των έργων είναι ότι οι καλλιτέχνες πειραματίζονται πολύ και κάνουν ανάθεση κάποιων στοιχείων για τη δημιουργία αυτών των έργων σε άλλους επαγγελματίες που μπορεί να έχουν, ας πούμε, σχέση με ρομποτική, να είναι προγραμματιστές, δεν ξέρω τι, 3D printing. Και επίσης το ενοιολογικό πλαίσιο που συνήθως δίνεται από τους επιμελητές των έργων είναι κάτι που είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με την φύση του έργου και αυτό είναι κάτι ακόμα που ο συντηρητής καλείται να διατηρήσει. Τέλος, το πρόβλημα το μεγάλο είναι ότι υπάρχει πάρα πολλή δουλειά που γίνεται στον ιδιωτικό τομέα, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά έργα που συντηρούνται, έρχονται, φεύγουν σε πολύ γρήγορο ρυθμό από τα ιδιωτικά εργαστήρια, αλλά δεν υπάρχει χρόνος και χρήμα από τα ιδιωτικά εργαστήρια να μεταλαμπαδεύσουν αυτή τη γνώση, κάτι που κάνουν τα δημόσια ιδρύματα όπως τα μουσεία, αλλά δυστυχώς τα δημόσια ιδρύματα ασχολούνται με 3-4 έργα το χρόνο. Δεν είναι, τα οποία μπορεί να εκφράζουν σε μεγάλο βαθμό τα προβλήματα που απαντώνται, αλλά το κάθε έργο είναι διαφορετικό. Οπότε υπάρχει δυστυχώς αυτό το πρόβλημα της γεφύρωσης της πληροφορίας και γνώσης ανάμεσα στον ιδιωτικό και στον δημόσιο τομέα. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν αυτές οι διεθνείς ομάδες που βλέπετε στην οθόνη σας και μπορείτε να ψάξετε λίγο περισσότερο ακόμα στην πορεία, αν θέλετε. Έχουν ανεβάσει βίντεο και διάφορες διαλέξεις και γενικώς πολλή βιβλιογραφία πάνω στο κομμάτι. Και περνώντας τώρα στο κομμάτι της συντήρησης, ανέφερα και προηγουμένως ότι η τεκμηρίωση είναι ένα μεγάλο ζήτημα, δηλαδή αυτό που λέει η Lawrence on word-defining properties, δηλαδή τα κέρια χαρακτηριστικά ενός έργου που του δίνουν το χαρακτήρα του. Και είναι αυτά τα οποία αντίστοιχα με τις αξίες καλείται ο συντηρητής να διατηρήσει. Αυτά τα χαρακτηριστικά έχουν να κάνουν με το υλικό κομμάτι και με το χρόνο εξαρτώμενο κομμάτι, δηλαδή τη διάρκεια του έργου και τη σχέση μεταξύ των δύο. Αλλά επίσης και την αλληλεπίδραση των έργων αυτών με το θεατή. Όλα αυτά στο κομμάτι της τεκμηρίωσης, παράλληλα και με το context, νοηματικές σχέσεις, αλλά και τις συνεντεύξεις των καλλιτεχνών, των βοηθών τους, των συνεργατών τους, το κοινό, των επιμελητών και όλων των παρατρεχάμενων που συνδέονται με αυτό το έργο. Μπορείτε να καταλάβετε ότι όσο και αν θέλουμε να τεκμηριώνουμε, είναι πάρα πολύ μεγάλος ο όγκος της πληροφορίας και είναι πολύ δύσκολη και η οργάνωση αυτού του όγκου. Παρ' όλα αυτά, στο κομμάτι της αποθήκευσης, ο κανόνας είναι 1-2-3, δηλαδή πρέπει να γίνεται αποθήκευση της πληροφορίας ή του έργου τέχνης σε 3 διαφορετικές τοποθεσίες, σε 3 διαφορετικά format, ας πούμε. Και αυτά συνήθως είναι ένας σκληρός δίσκος, όταν μιλάμε για εντελώς ψηφιακά έργα τέχνης, και στο cloud, στο σύννεφο, αλλά επίσης και στα LTO, που είναι αυτές οι μαγνητικές ταινίες αρχαιακού υλικού, τα οποία συνήθως πρέπει να βρίσκονται σε 3 διαφορετικές τοποθεσίες. Γιατί άμα σου χαλάσει το ένα, να ξέρεις ότι τουλάχιστον έχεις ένα backup κάπου αλλού. Υπάρχει και μια καινούργια τεχνολογία που έχει αρχίσει να εφαρμόζεται από κάποια μουσεία, όπως το MoMA, που είναι η αποθήκευση σε DNA, δηλαδή στις βάσεις του DNA, στις 4 βάσεις, αντί για ψηφιακή αποθήκευση με 0 και 1. Αυτά σε σχέση με την αποθήκευση. Πάλι παίζει το πρόβλημα του sustainability, γιατί πόσος χώρος υπάρχει να αποθηκεύσουμε όλα αυτά που χρειαζόμαστε και κάποια μουσεία που είναι πιο μικρού βεληνικούς, ίσως να μην έχουν και αυτή την ικανότητα να νοικιάζουν όλο αυτό το χώρο. Οπότε, όταν υπάρχει μια φθορά σε ένα τέτοιο έργο τέχνης, τι κάνουμε? Προσπαθούμε πρώτα απ' όλα να το επιδιορθώσουμε. Ως συντηρητές έχουμε μάθει όταν κάτι χαλάει, προσπαθούμε να βρούμε έναν τρόπο, τα σωστά υλικά, τα σωστά εργαλεία και τη σωστή προσέγγιση για να διορθώσουμε αυτό το πρόβλημα που υπάρχει. Να το επαναφέρουμε σε μια προηγούμενη καλύτερη κατάσταση ή τέλος πάντων πιο πιστή προς την ιδέα του καλλιτέχνη. Όταν δεν υπάρχει δυνατότητα επιδιόρθωσης ή όταν δεν υπάρχει και ανάγκη επιδιόρθωσης, όταν το πρόβλημα είναι η προσπέλαση, ας πούμε, ενός αρχείου και όχι ότι έχει χαλάσει το αρχείο από μόνο του, αλλά το πώς θα μπορέσουμε να το βάλουμε σε ένα
τεχνολογικό μέσο που θα μπορέσει ένας επισκέπτης ή το κοινό να έρθει σε επαφή με αυτό το έργο. Όταν λοιπόν το αρχικό περιβάλλον ενός τέτοιου είδους έργου η τεχνολογία το έχει ξεπεραστεί και δεν μπορούμε πλέον να το δούμε στην αρχική του πρώτη μορφή, υπάρχουν δύο στρατηγικές που έχουν αναπτυχθεί. Το πρώτο είναι το migration και το δεύτερο είναι το emulation. Το migration ή η μετανάστευση είναι να το πάμε σε ένα αντίστοιχο πρόγραμμα ή σε ένα αντίστοιχο μηχάνημα που έχει την ίδια τεχνολογία, αλλά που λειτουργεί ακόμα. Ενώ όταν έχει ξεπεραστεί τόσο πολύ τεχνολογία που δεν υπάρχει ένα αντίστοιχο πρόγραμμα, βρίσκουμε ένα μεταγενέστερης τεχνολογίας πρόγραμμα ή μηχάνημα, όπως ας πούμε θα πάμε από τις οθόνες CRT, που είναι αυτές με την κύλη οθόνη μπροστά, στις πλάσμα οθόνες, όταν ένα μουσείο ή ένας εκθεσιακός χώρος δεν έχουν τη δυνατότητα να το βάλουν αυτό το έργο σε μια οθόνη CRT. Οπότε είναι το εξομοιώνουμε σε μια καινούργια τεχνολογία. Όταν δεν υπάρχει ούτε αυτή η δυνατότητα για κάποια είδη έργων τέχνης, χρονοεξαρτώμενων έργων τέχνης, οι προσεγγίσεις είναι ανακατασκευή, επανερμηνεία και αναπαράσταση. Δηλαδή, στα αγγλικά είναι refabrication, που είναι κυρίως για τα έργα που έχουν υλική υπόσταση, και reenactment για τα έργα που έχουν να κάνουν πιο πολύ με performance. Κάπου στη μέση βρίσκεται το reinterpretation και επηρεάζει και τα δύο, γιατί πάντα όταν αφήνεις μια τεχνολογία πίσω σου ή μια μορφή που είχε πάρει κάποτε αυτό το έργο τέχνης, κάπως κάνεις με μια ένεση, βάζεις ας πούμε λίγο τη δική σου ερμηνεία. Και αυτό πάντα ενέχει κινδύνους για το πόσο πιστό είναι αυτό το έργο στην αρχική ιδέα του καλλιτέχνη. Οπότε γενικώς πρέπει να υπάρχει συνεργασία ανάμεσα στους διάφορους επαγγελματίες που ασχολούνται με αυτό το έργο, για να υπάρχει μια σχετικά κοινή γνώμη πάνω στο πώς προσεγγίζουμε την αναβίωση ενός έργου. Κλείνοντας, μια μικρή ανακεφαλαίωση ή τέλος πάντων κάποιες σκέψεις που προκύπτουν είναι ότι όσο βλέπουμε ότι περιπλέκονται τα ζητήματα, τόσο υπάρχει μεγαλύτερη ανάγκη να εξελιχθεί ο τρόπος που τα προσεγγίζουμε σαν συντηρητές. Δηλαδή και η νοοτροπία της συντήρησης από το κρατάμε κάτι έτσι όπως είναι, έχοντας υπόψη μας ότι τα έργα αυτά έχουν μια πολύ εγγενή παροδική φύση, δηλαδή ο χρόνος είναι αναπόσπαστο κομμάτι τους, άρα πρέπει να λάβουμε υπόψη και την πάροδο του χρόνου ως αναπόσπαστο κομμάτι της συντήρησης. Πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε λίγο τη σχέση μας με το χρόνο στη συντήρηση, από το να παγώνουμε ένα έργο στον χρόνο, προς το να το αφήνουμε να εξελίσσεται και να βλέπουμε λίγο που πηγαίνει, αλλά κρατώντας το και λίγο από το χέρι, σαν αυτό που λένε godmothers, οι νονοί και οι νονές των έργων, αντί να το περιορίζουμε στην εξέλιξή του. Οι έννοιες αυθεντικότητα και άβρα κάπως έχουν αρχίσει λίγο και γίνονται λίγο πιο θολές σε σχέση με το πώς εννοούνταν και γινόντουσαν αντιληπτές πριν από 100 χρόνια. Αυτά ίσως επειδή είναι λίγο πιο φιλοσοφικά ζητήματα, θα πρέπει να τα ψάξετε λίγο παραπάνω μόνοι σας ή τέλος πάντων θα συζητήσουμε αργότερα μετά διάλεξη. Και το κομμάτι της συντήρησης που έχει να κάνει καθαρά με το υλικό, πρέπει, ίσως θα ήταν καλό λίγο να αρχίσουμε να το βλέπουμε περισσότερο σαν μία από τις διαστάσεις του έργου. Δεν είναι ότι το αφήνουμε και κάτι χαλάει, το πετάμε ή το αφήνουμε, το αντικαθιστούμε. Έχουμε πάντα ως πρωταρχικό σκοπό να διατηρήσουμε όσο το δυνατόν μπορούμε την υλική υπόσταση του έργου, γιατί είναι αυτό που γνωρίζουμε ότι σε μεγάλο βαθμό είχε επιλέξει ο καλλιτέχνης και έτσι ήθελε να είναι, ή η καλλιτέχνης. Αλλά το γεγονός ότι αυτό το έργο έχει ένα performance μας δίνει μια βάση για το πώς πρέπει να κατευθυνθούμε σε σχέση με την faithful, πώς το λένε, την πιστή συντήρηση προς τις αξίες του έργου. Η βιβλιογραφία που ανέφερα προηγουμένως είναι πολλή βιβλιογραφία, αλλά
Θα έλεγα, έχει βγει αυτό το καινούριο βιβλίο τώρα φέτος, δηλαδή πριν από 2-3 μήνες, εκδόθηκε το πρώτο που βλέπετε εδώ στη λίστα, Conservation of Time-Based Media Art, το οποίο είναι χρυσός. Εγώ θα έλεγα όποιον τον ενδιαφέρει, όποιον την ενδιαφέρει να ασχοληθεί λίγο περισσότερο με το ζήτημα, ας ξεκινήσει από αυτό. Και εδώ πέρα έχω και κάποια άλλα άρθρα, τα οποία ίσως είναι και λίγο πιο εύπεπτο να διαβάσει κανείς άρθρα. Θα έλεγα ότι το τρίτο στη σειρά, Pip Lawrenson, είναι μια καλή βάση για να ξεκινήσει κάποιος να ασχοληθεί. Και κάτω βλέπετε κάποιους συνδέσμους, όποιος πάρει το PowerPoint αργότερα μπορεί να πατήσει και να δει περισσότερες πληροφορίες. Το δεύτερο θα έλεγα είναι ένα πολύ ωραίο podcast που έχει κάνει ο Ben Finnon-Ruddy, ο οποίος ήταν στο MoMA πολλά χρόνια και ασχολείται συγκεκριμένα με αυτό το κομμάτι της τέχνης. Παίρνει συνεντεύξεις από καλλιτέχνες, από συντηρητές, από art fabricators και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι τα έχουν ψάξει και τα έχουν αναλύσει πολύ καλύτερα από μένα, οπότε θα σας σύστηνα να ασχοληθείτε με την πληροφορία που έχουν διαθέσιμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ.